Ένα αστέρι έλαμψε στον ουρανό του Αγίου Νικολάου το 1947. Πριν η πόλη ανακαλύψει τον τουρισμό, γνώρισε το ποδόσφαιρο με τον ΑΟΑΝ, τον αθλητικό όμιλο Αγίου Νικολάου. Ιδρύθηκε ως αμυγός ποδοσφαιρικός σύλλογος και κατά το παρελθόν διέθετε και τμήμα κολύμβησης, το οποίο ιδρύθηκε το 1961 και πλέον δεν υφίσταται, καθώς και τμήμα καλαθοσφαίρισης, το οποίο από το 2020 έχει ανεξαρτητοποιηθεί. Σήμερα δραστηριοποιείται στο ποδόσφαιρο με ανδρικό τμήμα στην τρίτη εθνική κατηγορία και τμήματα υποδομών όλων των ηλικιών. Το ποδοσφαιρικό τμήμα του Συλλόγου εξάλλου αποτελεί το πιο πετυχημένο τμήμα του, με μορφή αν μη τι άλλο στην αγωνιστική του εκτόξευση, τον Λάμπρο Μάρη. Το 77, 26 χρόνια τώρα, 26 ήμουνα. Στο τοπικό Ηρακλείου Λασιθίου. Στο τοπικό Ηρακλείου τα δύο πρώτα χρόνια και μετά Λασίδη. Δέλτα Εθνική, τότε Αλφα Εθνική, Εραστεχνική, Γάμα, Βήτα, ξανά τοπικό και από τοπικό ξεκίνησα, τοπικό σταμάτησα. Τα παλιά έπαιζα μπάλα, αλλά μετά με τράβηξε πιο πολύ ο στίβος. Ήρθα στο Ηράκλειο, ασχολήθηκα με το στίβο 1800-1500 και όταν απολύθηκα το στρατό μπήκε το μικρόβιο του ποδοσφαίρου πάλι. Μπήκα τα πρώτα χρόνια, ξεκίνησα εκεί, έβγαλα συνέχεια, έκανα το αγροτικό μου που λένε και μετά. Δηλαδή όταν μπήκατε στην ομάδα, ποια θέση είχατε? Ξεκίνησα γενικός αρχηγός. Ήμουνα μοναδικός συνοδός τότε Αθήνα, Αλφα Εθνική, Εραστεχνική τότε, ήμουνα εγώ μοναδικός συνοδός. Με πρόεδρο? Πρόεδρο του Φουρνιωτάκη. Πρόεδρο του Φουρνιωτάκη. Ο Μάρης μετά μπήκε το 85 πρέπει να μπήκε. Άλλαξα ένα-δύο πόστα, πήγα ταμείας, πήγα διευθύνων σύμβουλος όταν πρωτοβγήκαμε επαγγελματικά, μετά ξανά ταμείας, ένα διάστημα τα έκανα όλα πρόεδρος και όλα τα άλλα. Στρατιώτης της ομάδας. Εντάξει, όσο μπορούσαμε. Ήρθα στον Άγιο Νικόλαο το 76-77 για δουλειά. Ήμουν στον Εργοτέλη τότε, 76-77-78. 78 ήμουνα στον Εργοτέλη, 78-79 λόγω δουλειάς δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Τότε δούλευα χειμώνα καλοκαίρι εδώ και ζήτησα και ήρθα στην ομάδα του Αγίου Νικολάου και από τότε, από το 1979-80, είμαι στον Άγιο Νικόλαο και έχω περάσει μια δεκαετία σαν παίκτης, μετά σαν παράγοντας γενικός αρχηγός, σαν βοηθός προπονητή στην ομάδα Γάμα Εθνική τότε με τον Ράικο Γιάννιαν, προπονητή, και τώρα είμαι και στην ομάδα σαν ταμείας και πρόεδρος των παλεμάχων του ΑΟΑΝ. Ήρθα εδώ το 83, πως 84. Mm-hmm. Τότε ήταν η ομάδα? Τότε η ομάδα ήταν Εραστεχνή, δηλαδή η Δέλτα Εθνική. Παίζαμε. Mm-hmm. Πηγαίναμε καλά, ήταν καλή ομάδα, όλα τα παιδιά ήταν ντόπια από όσο θυμάμαι. Είχαμε τότε συγκάρθει με τον Γιώργο τον Βλάχο. Μαζί είχαμε έρθει εκείνη τη χρονιά. Πήγαιναμε αρκετά καλά. Μετά αλλάξαμε προπονητή μετά από δύο χρόνια. Ήρθε ο Βασίλης ο Κρητικός. Είχαμε αλλάξει αρκετά. Αλλά το ρώσιμο πιστεύω του Αγίου Νικολάου ήταν την περίοδο του 93. Τότε στη Δέλτα Εθνική τότε παίζαμε με τον Όμιλο Κρήτης και ήταν οι πιο καλές ομάδες τότε. ΣΠΟΑ, Εργοτέλης, Πλατανιάς. Το περιφερειακό το λέγω. Ναι, ναι, με το περιφερειακό αυτό. Το οποίο το κερδίσαμε τότε, ρε Δήμνο, μέσα στον Άρη τότε. Και ήταν το ρώσιμο, πιστεύω, του Αγίου τότε. Ήτανε η ομάδα τότε μόλις... βγήκαμε στη Γάμα Εθνική. Μόλις την πήρε ο Λάμπρος Μάρης. Ναι, ναι. Ήταν και πριν ο Λάμπρος, αλλά τότε πλέον ανέβηκε το σκαλοπάτι.
Ξεκίνησα σαν προπονητής ποδοσφαιριστής. Έπαιξα όλα τα παιχνίδια της πρώτης χρονιάς και βρεθήκαμε, παραμένανε τότε στην κατηγορία 10 ομάδες. Τερματίσαμε έκτη και παραμείναμε στην κατηγορία, 18 ομάδες ήτανε, οι 11 μένανε και σκέψου τι δυνατό πρωτάθλημα ήταν τότε με αυτές τις ομάδες που τώρα είναι κάποιες ομάδες στη Γάμα Εθνική και στη Β' Εθνική. Ο Εργοτέλης, η ΠΟΑ, το Ρέθυμνο, τα Χανιά. Πήγαμε καλά εκείνη τη χρονιά. Ανανέωσα 83-84-85 ξανά με την ομάδα του Αγίου Νικολάου. Το 1980 ο Άγιος Νικόλαος με προπονητή τον Βαγγέλη Πετράκη αναδείχθηκε κυπελούχος Εψηρακλείου νικώντας με 2-1 τον ΠΟΑ στον τελικό που διεξήχνει στο Μαρτινέγκο, ενώ ακολούθησε και το πρωτάθλημα της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηρακλείου, κάτι που κατάφερε για πρώτη φορά ομάδα από τον Ομόλα Σιθίου, κερδίζοντας την άνοδο στην Εθνική Ερασιτεχνική Κατηγορία, την τότε τρίτη τη τάξη Εθνική Κατηγορία. Η μεγαλύτερη στιγμή ήταν όταν βγήκαμε νταμπλούσι στο Ηράκλειο. Πήραμε πρωτάθλημα, πήραμε το κύπελλο την ίδια χρονιά. Βγάλαμε καλύτερη επίθεση με τον Λουκά τον Παπαδογιαννάκη, είχε πρώτο σκόρερ τότε, πάλι 39-40 γκολ. Η μία η οποία ήταν μεγάλη ικανοποίηση για μένα ήταν η περίοδος 79-80. Τότε πρωτάθλημα Ηρακλείου Λασιθίου ήταν μαζί οι δύο ενώσεις. Που τη χρονιά εκείνη καταφέραμε και πήραμε το double, πρωτάθλημα και κύπελο. Στο τελικό κυπέλο είχαμε παίξει με τον ΠΟΑ στο γήπεδο του Εργοτέλη. Είχαμε κερδίσει 2-1, είχα βάλει και τα δύο γκολ τότε εγώ. Και σίγουρα ήταν μια από τις πιο ξεχωριστές στιγμές της καριέρας μου. Όχι επειδή είναι η ομάδα μου, αλλά πιστεύω ότι έχουν τον καλύτερο κόσμο εδώ. Την ομάδα την βοηθούν και στα δύσκολα και στα εύκολα. Είναι πάντα γεμάτο το γήπεδο. Βλέποντας γύρω-γύρω όλα τα παιχνίδια και τους φιλάθλους που πηγαίνουν σε αυτά, βλέπω ότι είναι λιγοστός ο κόσμος που πάει στα άλλα γήπεδα. Εμάς το γεμίζει το γήπεδο κάθε εβδομάδα, σε κάθε αγώνα που έχουμε. Και είμαστε ικανοποιημένοι και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα αυτό. Τον κόσμο γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Το 1990 ο ΑΟΑΝ υπήρξε φιναλίστ του κυπέλου Ελλάδος Ερασιτεχνών και στο τελικό που έγινε στο γήπεδο Απόστολος Νικολαίδης της Λεωφόρου με αντίπαλο τον Σπάρτακο Νεάπολης Θεσσαλονίκης, από τον οποίο και ιτήθηκε στη διαδικασία των πέναλτι, ύστερα από διαδικασία με 0-0 στην κανονική διάρκεια και την παράταση, ενώ το 1994 απέκλεισε τον ΠΑΟΚ στον δεύτερο γύρο του κυπέλου Ελλάδος με ισοπαλία 1-1 στην Τούμπα και 0-0 στο καλό χωριό Λασιθίου. Αν μη τι άλλο, εκεί είχε γραφτεί η πιο χρυσή σελίδα στην ιστορία της ομάδας. Στην Τούμπα συγκεκριμένα Κυριακή έπαιξε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, κέρδισε ο ΠΑΟΚ 3-0. Ο ΠΑΟΚ είχε δεύτερος, είχε ο Μαδάρα, ήταν ο Χάν, ο Ολλανδός προπονητής με φοβερό ρόστερ. Θεωρούνταν ας πούμε ίσως κορυφαία ομάδα στη χώρα και πήγαμε εμείς, ας πούμε, εντάξει, πήραμε το 1-1 τότε. Και στο δεύτερο αγώνα εδώ καταφέραμε που δεν το περίμενε κανείς, γιατί εντάξει, ήταν σπουδαία ομάδα ο ΠΑΟΚ τότε, να κάνουμε το θαύμα. Έτσι, αλλά πιστεύω ότι αυτό δεν είναι τυχαία. Η ομάδα έχει φοβερή οργάνωση. Όλοι οι παίκτες που έρχονταν εδώ να παίξουν από μεγαλύτερες κατηγορίες, δηλαδή έλεγαν ότι τα καλύτερα μας χρόνια τα περνάμε εδώ, ήταν φοβερή οργάνωση, ήταν πολύ ευχάριστο το κλίμα και όλη αυτή η δουλειά και η οργάνωση έβγαινε στον αγωνιστικό χώρο και γι' αυτό οι επιτυχίες επαναλαμβανόταν, ήταν τυχαίες ας πούμε, για αρκετά χρόνια. Στο καλό χωριό είχε γίνει μεγάλη. Στο καλό χωριό είχε γίνει το δεύτερο παιχνίδι, ναι. Και μάλιστα με 10 παίκτες που μείναμε από το πρώτο μήχρονο, καταφέραμε να πάρουμε την πρόκληση. Στην ομάδα βρέθηκα το 96, ήδη ήταν στη Γάμα Εθνική ο ΑΟΑΝ
Ήδη είχε κάνει πολύ μεγάλες επιτυχίες, όπως το κύπελο με τον ΠΑΟΚ. Για άλλη μια φορά θα πω ότι ήμουνα πάρα πολύ τυχερός, γιατί βρέθηκα σε μια ομάδα που είχε πολύ μεγάλα ονόματα, έμπειρους ποδοσφαιριστές. Βρέθηκαν εκεί και έκαναν μια πάρα πολύ καλή πορεία και καριέρα στο ποδόσφαιρο. Λόγω του Λάμπρου, του Μάρη. Εγώ όταν ήμουν Ιωνικό, ο Λάμπρος ζούσε και είχε τις δουλειές στην Αθήνα. Κάναμε παρέα εκείνη την εποχή. Ένα καλοκαίρι βρισκόμουν μετά τον Ιωνικό, είχα φύγει Αμερική με ένα φίλο και επιστρέφοντας ήρθαμε διακοπές εδώ στον Άγιο. Και εκείνο το διάστημα, ενώ είχε ξεκινήσει η ομάδα του Αγίου Νικολάου προετοιμασία και όλα τα σχετικά, τέλος πάντων, μου λέει ο Λάμπρος, ξέρεις τώρα που θα πας, άσε, μια που ήρθες, κάτσε να μας βοηθήσεις εδώ. Εγώ δεν είχα ιδέα με την ομάδα και όλα αυτά, ότι άκουγα όλο το χειμώνα από τον Λάμπρο. Ήσουν πρώτη εθνική με τον Ιωνικό. Ναι, πρώτη εθνική. Στον Άγιο Νικόλαο δεν είχα μείνει καθόλου. Έμενα Ηράκλειο και ερχόμουν. Μου είχε πει ο Λάμπρος, αφού ο κουμπάρος σου και ο φίλος σου είναι και οι φίλοι σου είναι στο Ηράκλειο, κλείσε ένα σπίτι εκεί, μόνο θέλω να έρχεσαι. Και έτσι ξεκίνησε η πρώτη μας επαφή με τον ΑΟΑΝ εκείνη τη χρονιά. Τότε ήταν γάμα εθνική εκείνη τη χρονιά. Ευτύχησα να είναι στην ομάδα και άλλα παιδιά που τα γνώριζα από την Α Εθνική. Ήταν ο Σιφάκης, ο Τσίμπος, ο Μπούρας, ο Βλαστός, ο Γιώργος. Τώρα θα ξεχάσω και κανένα και να με συγχωρέσουν τα... Εντάξει, παίχτες μεγάλης καριέρας. Ναι, ναι. Και την επόμενη χρονιά είχα έρθει εγώ από τον Ιωνικό, ο Πλατινάκης από την Απόλλωνα Α Εθνική. Λίγο μετά ο Ανιφαντάκης, ο Σελινιωτάκης από τη Β' Εθνική ΕΑΡ μαζί με τον Μινά. Γενικώς ήρθαν παίχτες από τις πιο πάνω κατηγορίες και νομίζω ότι έπαιξε αυτό πολύ σημαντικό ρόλο στο να αλλάξει και επίπεδο ποιοτικά η ομάδα, να αποκτήσει, θα έλεγα, προσωπικότητα για την κατηγορία που έπαιζε με την παρουσία τόσων πολλών παικτών από τη μεγάλη κατηγορία. Και είχε αλλάξει και πρεστίζ, άρχισε να αλλάζει πρεστίζ. Συν φυσικά την παρουσία, την άνεση και την οικονομική ασφάλεια του κ. Μάρη. Νομίζω ότι η κορυφαία στιγμή πρέπει να είναι αυτή του ΠΑΟΚ. Γιατί ήταν πραγματικά παιχνίδι Δαβίδη Γολιά. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ο ΠΑΟΚ είχε τότε πολύ μεγάλη ομάδα. Προερχόταν από μεγάλη νίκη του Ολυμπιακού την Κυριακή 3-0 και εμείς πήγαμε στην Τούμπα και του αποσπάσαμε ισοπαλία. Παλικαρίσια ισοπαλία, όχι με την ομάδα κομπλέ του ΠΑΟΚ. Κομπλέ, εντάξει, ήταν σχεδόν η εντεκάδα που είχε παίξει την Κυριακή. Αυτή ήταν νομίζω πολύ μεγάλη πρόκληση, γιατί είχε και παρασκήνιο όλη αυτή η ιστορία. Γιατί ήταν να παίξουμε, δεν θέλανε να παίξουμε στον Άγιο Νικόλαο, γιατί δεν υπήρχε το κεντρικό γήπεδο, ήταν κλειστό και έπρεπε να σου πιστώ εγώ κάτι, ότι να πάμε στο καλό χωριό, όπου δεν είχε, ήταν ένα χωράφι κυριολεκτικά, δεν είχε ούτε καν εξέδρα για 200 άτομα δεν είχε. Και κάναμε πολύ μεγάλο αγώνα. Και μέσα σε ένα μήνα καταφέραμε και είχαμε το γήπεδο του Καλού Χωριού έτοιμο και παίξαμε εκεί και ήρθαμε 0-0 και παίζαμε με 10 παίχτες και αποβάλει στο 20 το Τζίμπο. Αυτή ήταν πάρα πολύ μεγάλη πρόκριση και είναι πραγματικά ιστορική στιγμή. Και η μεγάλη πρόκριση! Ο ΑΟΑΝ πήρε το ειστήριο! Ο κόσμος πανηγύριζε τρελά, δηλαδή θυμάμαι σε ένα γήπεδο που δεν είχε καν κερκίδες και μπορεί να είχε 5.000 κόσμο να παρακολουθήσει το παιχνίδι. Ήταν μαγικό το κλίμα στην πόλη, δηλαδή όπου πηγαίνε... Εσύ που είσαι και από εδώ, ναι. Έβλεπα στον δρόμο,
Σε έβλεπα σαν δικό του παιδί. Γενικά όλους τους ποδοσφαιριστές τους έβλεπαν, δηλαδή ζούσαμε κάτι που μπορεί να το ζουν μόνο πολύ μεγάλες ομάδες, πολύ μεγάλοι ποδοσφαιριστές, πολύ επώνυμοι, γιατί τότε ο κόσμος είχε μεγάλο πάθος και ασχολούνταν πολύ με το ποδόσφαιρο και σε έβλεπε έτσι με ένα ιδιαίτερο μάτι. Πραγματικά, ακόμα εδώ με τα παιδιά που συζητάγαμε τα χρόνια εκείνα τι ζούσαμε, ότι ήταν κάτι μαγικό. Ο Λάμπρος ο Μάρης είχε το όραμα να φτάσει η ομάδα μέχρι την πρώτη εθνική. Χάθηκε η άνοδος στο ελάχιστο. Την πρώτη χρονιά που βγήκαμε στη Β' Εθνική, είχαμε κάνει πολύ καλή πορεία. Μάλιστα, εάν ήμασταν λίγο πιο προσεκτικοί, χάσαμε ένα παιχνίδι εδώ από τα Τρίκαλα και βγήκαν τα Τρίκαλα εκείνη τη χρονιά. Στην Τριάδα, τότε βγαίναν τρεις. Και λίγο με περισσότερη προσοχή αν δίναμε εκείνη τη χρονιά, νομίζω ότι ήταν ευκαιρία για να έβγαινε. Ναι, ο πρόεδρος είχε το όραμα, είχε την τρέλα θα το έλεγα, ότι να την πάει όσο γίνεται πιο ψηλά την ομάδα. Αν κατόρθωνε και έφτανε και σε αυτό το επίπεδο, θα ήταν ευχής έργο για την πόλη και γενικώς για το λαστιχιώτικο ποδόσφαιρο. Και έτσι φτάσαμε σχεδόν στο όνειρο. Πήγαμε να ακουμπήσουμε και την Α' Εθνική. Υπό άλλες συνθήκες ίσως να τα είχατε καταφέρει, δηλαδή με τα σημερινά δεδομένα βέβαια, αυτή η ομάδα θα μπορούσε να είναι στη Super League. Με τα σημερινά δεδομένα δεν το συζητώ, θα είμαστε μόνιμα εκεί. Τα πρώτα μου χρόνια αυτό που έζησα εδώ, σε όλες τις συνθήκες, είτε στο οικονομικό, είτε στην οργάνωση, είτε στο κομμάτι των συμπαικτών, αυτό που έζησα ήταν για μένα η βάση για να συνεχίσω την καριέρα μου και εκτός Κρήτης και στο Ενεργοτέλη και εκτός Κρήτης μετά που πήγα και με στήριξαν οι εμπειρίες οι τότε που έζησα εδώ σαν μικρός, σαν νεαρός, επερχόμενος ποδοσφαιριστής και με βοήθησαν να συνεχίσω και να πάω αρκετά χρόνια θεωρώ στο ποδόσφαιρο για να κάνω την πορεία που έκανα. Εσύ έζησες δύο ανόδους με τον ΑΟΑΝ. Με τον ΑΟΑΝ ήρθα εδώ το 97-98 τη χρονιά που βγήκαμε από τη Γ' Εθνική στη Β' και έκατσα όλα τα υπόλοιπα χρόνια μέχρι που η ομάδα το 2002 έπεσε κατηγορία. Παγγύρισα το πρωτάθλημα ναι, με τον Άγιο Νικόλαο στη Β' Εθνική, το οποίο μετά έκατσα άλλα 4 χρόνια, σύνολο 5 χρόνια ήμουνα εδώ πέρα και θεωρώ ότι ήταν τα καλύτερα μου ποδοσφαιρικά χρόνια, γιατί ήταν αιτία και αυτή η ομάδα το 2000-2001 που βγήκα καλύτερος παίκτης στη Β' Εθνική, το οποίο για μένα ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Είδα ότι η δουλειά και στην ομάδα και όλα τα φταίει η ομάδα, γιατί υπήρχε οργάνωση, υπήρχε μια καλή ομάδα, υπήρχε πολύ καλό κλίμα. Είχαμε συνδυάσει την εμπειρία με το ταλέντο. Εγώ εδώ έβγαλα το ταλέντο μου όλο και νομίζω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ για την ομάδα του Αγίου Νικολάου για αυτά τα 5 απίστευτα χρόνια που με χάρισε. Μου έγινε η πρόταση για το Μύρο του Σουφάκη που ήταν προπονητής στον Αγίου Νικολάου και με χαρά βέβαια πήγα, γιατί για μας που δεν είχαμε πολλές επιλογές εδώ στο Ηράκλειο ήταν μια μεγάλη ευκαιρία η Β' Εθνική. Έτσι ας πούμε πήγα στον Αγίου Νικολάου. Έκατσα 3 χρόνια, πέρασα πάρα πολύ ωραία, με καλή ομάδα, καλούς παίκτες, καλά παιδιά, ωραίο κλίμα. Ήταν όλα καλά, ήταν από τις καλύτερες περιόδους της καριέρας μου. Την πρώτη χρονιά, ειδικά στη Β' Εθνική που ήμασταν με τον ΑΟΑΝ, ήταν πολύ κοντά όλες οι ομάδες. Ήταν ένα δυνατό πρωτάθλημα. Ήταν 10 ομάδες, περίπου με 3 βαθμούς διαφορά, οπότε τη μία αγωνιστική μπορεί να ήσουν τέταρτος και την άλλη να ήσουν 14ος. Θυμάμαι τότε πήγαμε πρώτη φορά που βγήκαμε έξω από Κρήτη. Ήταν από όνομα Καλυθιών, πήγαμε κύπελο και μάλιστα τότε χάσαμε 2-0. Στη Ρόδο. Στη Ρόδο μέσα. Ο Απόλλων τότε καλή ομάδα με Παπαδιό μέσα, Μαυρουδί. Και θυμάμαι το Μακάρι, τώρα το Φουρνιωτάκι. Στο αεροδρόμιο τότε κάνανε ελέγχους.
ποτά, ομπρέλες και αυτά. Όταν πήγαμε, μας κάνουν τον έλεγχο, μας λένε εσείς τι είσαστε, παιδιά, ποδοσφαιρική ομάδα. Λέει ο Φουρνιωτάης, λοιπόν, ήρθαμε λέει, για ομπρελάκια εδώ στη Ρόδο και πήραμε και φεύγουμε. Γιατί είχαμε χάσει. Αυτή ήταν η πρώτη, εντάξει, το να παίρνεις ένα double τώρα, να παίρνεις το κύπελο μέσα στο εργοτέλι με τον Μπόα. Κερδίσαμε 2-0 μάλιστα, και τα δύο γκολ τα είχε βάλει ο Λουκάς Παπαδιαννάκης. Ο Μπόα είχε χάσει τότε δύο πέναλτι. Και ο Μπόα, άμα λέμε, ομάδα με Μαραγκουδάκι μέσα, με Πετράκι θερματοφύλακα, πολύ καλή ομάδα. Αυτή η χρονιά ήταν ό,τι το καλύτερο. Στο Λάνο Αν είναι από τις καλύτερες στιγμές που εγώ έχω περάσει. Είχα άξιους παράγοντες, ο Φουρνιωτάκης και ο πρόεδρος και ο Κώστας Κονομάκης και τα άλλα παιδιά και ο Οδυσσέας. Συμπαρασταθήκαν σε όλη την ομάδα. Έγινε μια ομάδα που άρχισε, ενώ είχε, όπως είπα, είχε παίξει δύο φορές και δεν είχε παραμείνει. Την τρίτη φορά τα καταφέραμε και όπως καταλαβαίνεις και την επόμενη χρονιά ήθελαν να με κρατήσουν. Βρέθηκα εδώ στον Άγιο Νικόλαο σαν επιχειρηματίας κοσματοπόλης και επειδή είχα τη λόξα με το ποδόσφαιρο ασχολήθηκα με την τοπική ομάδα. Αρχικά ήταν πρόεδρος ο αέμνηστος ο Νίκος ο Φουρνιωτάκης, ο οποίος ήταν και αντιδήμαρχος. Ήταν και άλλοι αξιόλογοι άνθρωποι στην ομάδα. Και με πλησίασαν οι άνθρωποι, δεν χρειάζονταν βέβαια να με πλησιάσουν γιατί εγώ πήγαινα στο γήπεδο, αλλά γνωριστήκαμε και σιγά σιγά άρχισα να είμαι κοντά στην ομάδα. Τότε η ομάδα ήταν τοπικό. Μετά όταν πήγαμε ήταν το περιφερειακό πρωτάθλημα και τότε είχαμε μια πολύ καλή πορεία και φτάσαμε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Όταν ξεκινήσαμε στη ΓΑΜΑ Εθνική, ο κόσμος ενθουσιάστηκε εδώ, κάναμε μια πολύ καλή ομάδα. Είχαμε πολλά παιδιά από εδώ γύρω-γύρω και από το Ηράκλειο. Και αυτό πρέπει να κάνουμε και στο μέλλον. Νομίζω ότι πρέπει τα παιδιά στην ομάδα να είναι το μεγαλύτερο ποσοστό από την Κρήτη. Και 2-3 προσθήκες, πολύ καλοί παίχτες από οπουδήποτε αλλού. Αυτό είχαμε τότε στο ΝΑΟΑΝ. Είχαμε μια φοβερή ομάδα με ένα ξένο τον Ίνεχ και έναν άλλον, ας πούμε. Δηλαδή είχαμε 2-3 παιδιά, όλοι οι άλλοι ήταν από Ηράκλειο, από Χανιά, από Ιεράπετρα. Ήταν κριτικά παιδιά. Είχε γίνει
Είχε γίνει με πολύ μεγάλο θέμα με τον Γιώργο τον Μαρτινογιάννη, γιατί εγώ, λόγω του ότι είμαι και Παναθηναϊκός, ασχολούμουν λίγο με τον Παναθηναϊκό, γιατί το χειμώνα, όπως ξέρετε, μένω στην Αθήνα και πηγαίνω έρχομαι. Είχα σχέση με τον Παναθηναϊκό και ήξερα τον Κυριάκο, και όταν πήγα στην Παιανία για να βρω, να μιλήσω εκεί με τον Ρότσα, να δω τι παιδιά έχει, αν έχει κάποιο παιδί, θυμήθηκα ότι υπήρχε ο Κυριάκος που μου είχε κάνει εντύπωση κάποια παιχνίδια της εθνικής ομάδας, και ρώτησα και μου είπαν ότι αυτός έχει φύγει γιατί τσακώθηκε με τον πρόεδρο, δεν ήθελε να υπογράψει συμβόλαιο και όλα αυτά. Και εγώ πήρα τηλέφωνο τον Κυριάκο, βρήκα το τηλέφωνο του και τον πήρα στα Τρίκαλα που ήταν στο χωριό του, και μου λέει: θέλω να παίξω ποδόσφαιρο, αλλά ο Μαρτινογιάννης μου έχει κόψει το ποδόσφαιρο. Του λέω: εσύ θέλεις να έρθεις, και άστο τώρα ποιος έχει κόψει, ποιος έχει κόψει το ποδόσφαιρο. Εγώ νομίζω ότι μπορώ να το αυτοποιήσω. Τέλος πάντων, έγινε, δηλαδή, αυτή ήταν η χαρά του, δηλαδή αυτή ήταν η τύχη του Κυριάκου, γιατί ο Μαρτινογιάννης δεν ήθελε με τίποτε να ξαναπαίξει ο Κυριάκος ποδόσφαιρο. Μου λέει: γιατί εγώ θέλω να του κόψω το ποδόσφαιρο, δεν θέλω να. Γιατί ο Παναθηναϊκός είναι μεγάλη ομάδα και δεν μπορεί να αρνούνται αυτοί οι μικροί παίχτες την πρόταση του Παναθηναϊκού. Εγώ έκοψα την μπάλα του Γεωργακόπουλου. Μου έλεγε τέτοια πράγματα. Τελικά του λέω: ρε πρόεδρε, τον αφήνεις τον άνθρωπο να έρθει δανεικός στον Άγιο Νικόλαο και σε δύο χρόνια θα θυμάσαι αυτός ο παίχτης θα παίξει και στον Παναθηναϊκό και στην εθνική ομάδα. Λες και είχα μιλήσει τότε με τον Θεό, και πράγματι έτσι γινόταν. Τον άφησε με πολύ μεγάλη δυσκολία και με παρέμβαση του Παύλου του Βαρδινογέννη, ο οποίος ήταν προσωπικός μου φίλος. Και έτσι ήρθε στον Άγιο Νικόλαο Σωτήρης. Έπαιξε δύο χρόνια. Παίξαμε σε ένα παιχνίδι με τα Μπαράζ, που ήταν να πέσουμε κατηγορία με τη Βέρεια μέσα στο Γεντί Κουλέ. Και εκεί έβαλε και τον γκόλο ο Κυριάκος και σωθήκαμε κατηγορία τη μια χρονιά. Θυμάμαι κυρίως στιγμές όλης της ομάδος. Το γεγονός ότι για ένα διάστημα, νομίζω για 1,5-2 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς, ότι δεν είχαμε ήττα μέσα εδώ στον Άγιο Νικόλαο, ήταν πολύ σημαντικό. Άλλο δικό μου ήταν ότι είχαμε την καλύτερη άμυνα την πρώτη χρονιά στη Β' Εθνική. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό να έρχεται μια ομάδα από κάτω και να έχει την καλύτερη άμυνα σε όλη την Ελλάδα, σε ένα πρωτάθλημα που ήταν όλοι οι ομάδες, Παναχαϊκή, Γιάννενα, Λάρισες, όχι Λάρισα δεν ήταν, εκείνη η χρονιά δεν ήταν, ήταν το Εγάλαιο, κάποιες άλλες ομάδες που και ήταν ένα πρωτάθλημα όλες, ένας όμιλος. Πραγματικά. Εκείνη τη χρονιά επίσης άλλο δικό μου είναι ότι ο ΨΑΠΤ, οι ποδοσφαιριστές, με είχαν ανακηρύξει καλύτερο ποδοσφαιριστή στη Β' Εθνική. Ήταν νομίζω το 1998. Είναι κάποιες στιγμές που δεν σου μένουν. Ή το γεγονός ότι είχα κάνει τις περισσότερες συμμετοχές από όλους στις επαγγελματικές κατηγορίες. Είναι κάποια κομμάτια που σου μένουν με κάποιες ομάδες. Κρατάω πολύ καλές εμπειρίες στο ΝΑΟΑΝ. Ο κύριος Λάμπρος ήταν το άτομο το οποίο πίστευε πολύ σε μένα και προσπάθησε να με βοηθήσει όπως μπορούσε, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ο Χατζηνικολάου ήμασταν μαζί συμπαίχτες, τον είχα και συμπαίχτη και προπονητή, οπότε κοντά του προσπαθούσα να μάθω πράγματα. Τι να πω τώρα, τι άλλο να πω. Έχω φίλους στον Άγιο. Αυτό μπορώ να το πω, και μετά από 20 χρόνια, 24 που έχω φύγει, κρατάμε με πολλούς επαφές. Που αυτό λέει πολλά, νομίζω. Θυμάμαι εδώ που κερδίσαμε και τον Ακράτητο και την Προοδευτική. Θυμάμαι εδώ πέρα με τη Λάρισα τα δύο γκολ που είχα βάλει. Δύο φοβερά γκολ, το ένα ειδικά στο κάτω τέρμα, με εξωτερικό από αυτή την πλευρά. Το θυμάμαι ακόμα. Και άλλο ένα γκολ εδώ πέρα. Είχαμε κερδίσει 3-2. Ένα πολύ καλό μάτς. Παίζαμε με ομάδες οι οποίες έχουν ιστορία.
Παίζαμε με Πανσεραϊκό, ένα πρωτάθλημα φοβερό. Με Πανετολικό, με τη Λάρισα που σας είπα, με Αναγέννηση Καρδίτσας, πολύ καλή ομάδα. Υπήρχε ένα πρωτάθλημα πάρα πολύ δυνατό. Όλη η Ελλάδα ένα πρωτάθλημα. Ένα πρωτάθλημα όλη η Ελλάδα, για να ξέρουμε γιατί μας γίνεται. Σωστά. Και θεωρώ ότι ήμασταν στις 5 καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Πώς σας μπήκε έτσι το μικρόβιο, είχατε το μεράκι αυτό αποκτήσει, να κρατάτε αρχείο, να σημειώνετε σαν αθλητικογράφος, στατιστικά. Έτσι ήταν. Το είχα τότε, τι να πω τώρα, ψώνια μου ήταν. Τι ήταν, στην αρχή το ξεκίνησα, έγραφα μόνο την ομάδα μου. Ποιος έβαλε το σκορ, το αποτέλεσμα απλά. Μετά άρχισα, έγραφα τον αντίπαλο, έγραφα τις αλλαγές, έγραφα τους προπονητές, έγραφα τους παρατηρητές, τους διαιτητές. Και όχι μόνο, εντάξει. Και έχουμε και λέμε πρώτος σε συμμετοχές. Δηλαδή, άμα σου πω τώρα, ναι, λες το ψώνιο μου, παντρεύτηκα καθημερινή. Για να πάτε στο γήπεδο. Όχι για να πάω στο γήπεδο, γιατί ήμουνα γενικός αρχηγός της ομάδος και αυτός που με πάντρεψε ήταν ο Βαγγέλης ο Πετράκης, ο προπονητής. Ο τερματοφύλακας του Φυσάικ του Όφη. Φίλος. Οπότε, να λείπει, δηλαδή πού να παίζαμε εδώ και να παντρευόμουν εγώ Κυριακή ή στην Αθήνα, έπρεπε να μην πάει ο γενικός αρχηγός και ο προπονητής. Δεν γινόταν. Λόγω ΑΕΚ τον διαλέξατε το Βαγγέλη του Πετράκη. Έμενε εδώ, ήταν εδώ στην Πυροσβεστική και έμενε σπίτι μου πάνω. Αυτό στο ισόγειο, εγώ στον πρώτο όροφο. Έτσι είχαμε γνωρίσει. Αυτός ήταν κουμπάρος, τον είχε παντρέψει ο Μίλης Παπαϊωάννου. Ο Παπαϊωάννου είχε έρθει εδώ με τον Λουκά τον Παπαδογιαννάκη. Τον είχαμε μαζί μας τον Μίμη τότε. Είχε έρθει εδώ ο Γαμήλιο Ταξίδι και έμενε στο Μήνος Μπίτς που δούλευε ο Λουκάς. Και τότε που είχε έρθει να πάρει τον Πιθαρούλη στην ΑΕΚ, παίξαμε ένα φιλικό με τον Εγώη, νομίζω. Και έβλεπε τότε το Μαλιαρόζι. Και καθόμαστε στην κερκίδα και μου λέει, εσύ αυτός πόσο χρονών είναι, δεν θυμάμαι τώρα, ήταν ο Μαλιαρόζι τότε 24-25 χρονών πόσο ήταν. Μου λέει, ήταν δύο χρόνια πιο μικρός, τον έπαιρνα απόψε μαζί μου και φεύγαμε. Τελικά πήρε τον Πιθαρούλη, ο Τζανέτος που λέγαμε, ο Βιθαράς. Αυτός ήταν το κάτι άλλο. Γιατί τότε Γιώργο ήταν και άλλες οι ομάδες, αλλιώς οι ομάδες μάλλον. Τότε ξεκίναγες, ξέρω εγώ, στον Αουάν και έπαιζες 10 χρόνια στην ομάδα, πόναγες την ομάδα, χτύπαγες, δηλαδή θυμάμαι τον Τζανέτο τώρα, γιατί έτσι τον άκουγες με το επιθετό του. Θυμάμαι στην Ιερά Πέτρα και άνοιξε το κεφάλι του και βγήκε και έλεγε στο Φουρνιωτάκι, δέσε μου το να μπω μέσα. Και ο διαιτητής δεν ήθελε να τον δεχτεί με τίποτα και αυτός μπήκε εκεί με σχισμένο κεφάλι και έπαιζε. Πονούσε την ομάδα, αγαπούσε την ομάδα, γιατί σκεφτόσουν τα ντέρμπι με τον Όφη, το νιώθε σαν να γιονικολιώτης με Ιερά Πέτρα, με Σιτία. Τώρα δυστυχώς οι παίκτες για μένα, το ποδόσφαιρο δεν το βλέπω όπως ήταν παλιά. Όταν έγινες παίκτης προπονητής ήταν διαφορετικά, είχες μεγαλύτερο άγχος. Δεν θα έλεγα ότι είχα άγχος, άγχος δεν είχα ποτέ. Απλώς κάποια παιδιά που παίζαμε μέχρι χθες δεν θα μπορούσα να τα διαχειριστώ, αλλά δόξα τω Θεώ με βοηθήσαν πάρα πολύ. Ήταν συνεπείς, η σχέση μας συνέχισε και συνεχίζει ακόμη να κρατιέται, δεν ξέρω αν είδατε και πριν όταν αρχίσαμε και λέγαμε κάποιες ιστορίες. Η σχέση με τα παιδιά που παίζαμε τότε παραμένουν οικογενειακές και φιλικές όπως όταν παίζαμε. Πάντα σαν προπονητής είχα τις δυνατότητες να βάζω τους παίχτες που πίστευα ότι θα μου κάνουν τη δουλειά που χρειάζεται για να παραμείνουμε κατά πρώτο λόγο στην κατηγορία και να ανέβουμε και στις καλύτερες θέσεις. Έκανα και κάτι που κάποια στιγμή ένας παίχτης, ο Ιωαννίδης, δεν ήθελε να παίξει, έπαιζε center for στον Άγιο Νικόλαο και τον έβαλα δεξί μπακ και έβγαινα από δεξί μπακ και βάζε και γκολ, γιατί ήταν πολύ καλός παίκτης. Ήταν, νομίζω, από τον Πειραιά. Λοιπόν, στην αρχή δεν του άρεσε και λοιπά. Σιγά σιγά κατάφερα να δώσω αυτή την ομάδα. Είχαμε και τον Αντωνάκη,
που ήταν και σκόρερ, είχε σταματήσει και πήγα και τον βρήκα και του λέω «Σε θέλω να παίξεις αυτό, αυτό» και βρήκε και πρώτο σκόρερ ο Αντωνάκης εκείνη την εποχή. Λοιπόν, και πράγματι πετύχαμε έναν άθλο και ανέβηκε η ομάδα του Αγίου Νικολάου στη Γάμα Εθνική. Όπως και μετά με τον Λάμπρο το Μάρι, ανέβηκε η ομάδα στη Β' Εθνική. Εσύ έχεις συνδεθεί με τα αντίπαλα δίκτυα, είχες συνδεθεί, είσαι ο πρώτος σκόρερ στην ιστορία της ομάδας. Ναι, να δεν κάνω λάθος, ναι, και στο κύπελο. Στο κύπελο, ναι, τώρα δεν θυμάμαι, από πρωτάθλημα δεν θυμάμαι. Α, στο κύπελο. Στα κύπελα ήμουν, ναι. Δηλαδή κάθε χρονιά ο μέσος όρος πάνω κάτω των τερμάτων. Ήταν γύρω στα 19-20 τα είχαμε έτσι. Να σκεφτείς τότε με τη χρονιά, μία χρονιά είχαμε την καλύτερη επίθεση Ελλάδος, ερασιτεχνικό εμείς, με 109 γκολ. 109. Φαντάστε τι επίθεση είχαμε, τι κάναμε. Ποιοι ήταν οι παρτενέροι, ποιοι παίζανε τότε. Είμαστε εγώ, ο Λουκάς, ο Παπαδογιαννάκης, ο Μαλιαρόζης, ο Ατσάλης, ο Νίκος. Ήταν αρκετά παιδιά τα οποία είχε συγκεντρώσει ο Αουάν και τα ταλέντα του Λασιθίου γενικότερα από όλες τις πόλεις. Είχαν έρθει παίχτες εδώ, έχω την εντύπωση. Ναι, τότε δεν είχαν και τις χρονιές δεν έρχονταν. Μετά αρχίζαν σιγά σιγά έρχονταν. Και τα χρόνια όχι. Οπότε, Μανώλη, έζησες την άνοδο στην τρίτη εθνική. Ναι. Και έπαιξες μέχρι και τρίτη, δεν έπαιξες στη Β. Έπαιξα και στη Β. Α, έπαιξες και στη Β. Ναι, τα μόνα παιχνίδια που δεν έπαιξα στη Β ήταν με τον ΠΑΟΚ, ήταν με τον κύπελο. Έχω την τιμή να παίξω με σπουδαίους παίχτες, δηλαδή ειδικά από τον Όφη που έχουν δει πάρα πολλά παιδιά, ο Σιφάκης, ο Βλαστός, ο Τσίμπος, το Ράικο τον Γιάννη τον είχα προπονητή, το Σιφάκη τον είχα προπονητή. Είχαν έρθει και από τον Παναθηναϊκό, ο Μανδονί, ο Ιν είχε ένα σπουδαίος παίχτης από τον Παναθηναϊκό, ο Φαβιάτος, ο Ράμος από Απόλλωνα. Γενικά οι μεταγραφές της ομάδας ήταν όλοι από μεγάλη κατηγορία και από ομάδες που ξεχώριζαν ακόμα και στη μεγάλη κατηγορία. Ήταν η οργάνωση φοβερή. Δηλαδή για μας τότε ήταν ο πρόεδρος ο Λάμπρος ο Μάρης, έκανε φοβερή δουλειά, φοβερή οργάνωση. Είχε στελεχώσει την ομάδα σε ένα επαγγελματικό και σε πολύ υψηλό επίπεδο. Ήρθαν κάποιοι ποδοσφαιριστές που, γιατί εντωμεταξύ ο Γιώργος ο Βλαστός σταμάτησε, ο Μύρος, ο Σιφάκης, σταμάτησε κι αυτός. Ανέλαβε στη συνέχεια προπονητής της ομάδος. Και επομένως είχαμε ένα δέσιμο πολύ καλό, γνωρίζαμε ο ένας τον άλλο, πολύ καλά πλέον. Και κάναμε μια πάρα πολύ καλή πορεία. Είμαστε πρώτοι κατά το 90-95% του πρωταθλήματος. Τελικά βγήκαμε στην κατηγορία σαν δεύτερη πίσω από τον Ιάλισσο. Και αυτές ήταν πολύ καλές στιγμές, στιγμές που νομίζω ότι στιγμάτισαν όλους μας και την κοινωνία του Αγίου Νικολάου, αλλά και εμάς τους ποδοσφαιριστές, γιατί βρεθήκαμε στη Β' Εθνική. Όταν η ομάδα πήγαινε για καφέ, πήγαινε κυριολεκτικά, ας πούμε, μια ομάδα για καφέ. Δεν ήταν πηγαδάκια, δεν είχαμε έκθεση μεταξύ μας, έπαιζα, δεν έπαιζα, όποιος έπαιζε στη θέση μου, σε όποιου τη θέση έπαιζα, ήταν ένα και το αυτό, δηλαδή δεν μας ένοιαζε τίποτα. Ήμασταν μια κυριολεκτικά παρέα που ξεκινώντας, εγώ όταν το ζήσα αυτό, θεώρησα ότι αυτό είναι το normal. Αλλά δεν ήταν. Ήταν κάτι πολύ σπάνιο. Και ήμουν τυχερός γιατί και στη συνέχεια μου στον Εργοτέλη συνεχίστηκε σχεδόν η ίδια παρέα. Και όταν εγώ ανδρώθηκα με τέτοιες αρχές και με τέτοια βιώματα, δεν είχα κανένα άλλο πρόβλημα στην υπόλοιπη μου καριέρα που έφυγα εκτός Κρήτης. Αλλά για μένα το μεγαλύτερο μυστικό, αφού αυτό με ρωτάς, θα σου έλεγα, είναι οι σχέσεις που είχαμε οι ποδοσφαιριστές μεταξύ μας, το ότι υπήρχε μια διοίκηση που δεν μας έλειπε τίποτα και το ότι ο κόσμος είχε αγκαλιάσει όλη την προσπάθεια. Ήταν πάρα πολλά παιδιά από την Κρήτη στον Άγιο Νικόλαο που είχαν και πρωταγωνιστικό ρόλο, δηλαδή ήταν βασικοί θεωρητικά παίκτες στην ομάδα. Και εγώ από τη λίγη εμπειρία που έχω, αυτό διαπίστωσα, δηλαδή και στον Άγιο Νικόλαο αλλά και στον Εργοτέλη μετέπειτα που επέστρεψα, οι καλές εποχές, οι καλές πορείες των ομάδων αυτών έγιναν όταν υπήρχε πολύ κριτικό στοιχείο. Και θυμόμαστε όλοι, ας πούμε, ότι και ο Όφη τις καλύτερες περιόδους του τις είχε όταν είχε ντόπιους ποδοσφαιριστές, δηλαδή είχε ένα κορμό ντόπιους.
όλα ξεκινήσαν στην καριέρα μου από εδώ. Μετά τον Εργοτέλη, πήγαμε στα Τρίπολη, πήγαμε και εκεί πανηγύρισα στα δύο πρωταθλήματα και από εκεί όλα μου πηγαίνανε μια χαρά, ωραία και θεωρώ ότι τη βάση την είχα βάλει από εδώ. Τη βάση την είχα βάλει από εδώ γιατί είχα την ευκαιρία στον Όφη που ήμουνα να μπορέσω, μου είχαν τύχει κάποια πράγματα. Ξαναδούλεψα, ξαναπροσπάθησα και τη βάση για να προχωρήσω επαγγελματικά, 20 χρόνια επαγγελματικά που έπαιξα, μου την έδωσε εδώ ο Αουάν. Άρχισε τώρα ακόμα, εγώ που έχω φύγει τώρα 20 χρόνια έχω σταματήσει. Έτσι, τις σχέσεις μου τις διατηρούμε ακόμα σαν ομάδα με άλλες ομάδες, άλλες περιοχές, Χαλκίδα, Ρόδο. Έχουμε σχέσεις γιατί πάντα ήμασταν. Δηλαδή, ερχόταν εδώ οι ομάδες και πριν το παιχνίδι τους έλεγα: παιδιά, άσχετα από το αποτέλεσμα, μετά να καθίσει, να πιούμε ένα καφέ, να πιούμε μια ραγή, άσχετα από το αποτέλεσμα. Γιατί εντάξει, όταν το πει στον άλλον, όταν κερδίζει η ομάδα, λες: φίλε, με κοροϊδεύεις τώρα. Κέρδισες, πήρες τους τρεις βαθμούς και μου το λες για να μου πουλάς εκδούλευση. Εγώ το έλεγα πριν τον αγώνα. Και όταν χάναμε, πάλι ξαναπηγαίναμε. Δεν είχαμε πρόβλημα. Ότι ξέρεις, έχασα και. Θυμάμαι ένα παιχνίδι. Θυμάμαι ένα παιχνίδι εδώ με τους Πόντιους Ραπετσόνας. Ήρθανε Γιώργο και είχαν ξεχάσει τις φανέλες. Που αν θέλαμε δεν τους δίναμε ούτε φανέλες, τίποτα. Δεν παίζαμε και πέραν το παιχνίδι. Ναι. Τους δώσαμε φανέλες, πήραμε ισοπαλία, τους τραπεζώσαμε μετά το παιχνίδι και φύγανε. Είναι μια μεγάλη η περίοδος της ζωής μου, ο Αουάν. Είμαι μέσα στο γήπεδο, παρόλη την ηλικία μου θέλω να παίζω ακόμα και παίζω με τους παλέμαχους. Κάθε χρόνο κάνουμε ταξίδια στο εξωτερικό και εδώ παίζω, κάνουμε παιχνίδια για φιλανθρωπικό σκοπό και με γεμίζει. Θέλω να παίζω, μ' αρέσει και νιώθω ότι είμαι νεαρός και μπορώ να παίζω ακόμα. Πολύ οργανωμένοι οι παλέμαχοι. Ναι, είμαστε οργανωμένοι. Όντως, πιστεύω ότι είμαστε μια από τις καλύτερες ομάδες στην Ελλάδα στην οργάνωση. Έχουμε δώσει με μεγάλα κλαμπ στην Ευρώπη φιλικά παιχνίδια σε πολλές χώρες, με Παρτιζάν, με Σλάβια Πρατισλάβας, με Σλόβαν. Έχουμε πολλά παιχνίδια στο Άμστερνταμ. Έχουμε γυρίσει σχεδόν όλη την Ευρώπη, δίνουμε παιχνίδια. Και εδώ βέβαια έχουμε δώσει με όλα τα κλαμπ τα μεγάλα παιχνίδια για φιλανθρωπικό σκοπό, με Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, με ΨΑΠ, με Άρη. Και συμβάλλουμε έτσι στο να βοηθάμε συνανθρώπους μας οι οποίοι έχουν ανάγκη. Το δέσιμό μου έγινε από την πρώτη μέρα που πήγα. Δεν μπορεί να σταματήσει αυτό. Ήδη έχω πολλούς ανθρώπους, είτε μέσω του διαδικτύου που μιλάω μαζί τους. Όποτε μπορώ παρακολουθώ παιχνίδια της ομάδος, ενημερώνομαι για την ομάδα. Επειδή είμαι λίγο και του αρχείου, έχω στείλει πολλά πράγματα και για τα γραφεία της ομάδος, σε γνωστούς και φίλους, είτε συναθλητές, είτε παιδιά που ασχολούνται τώρα και βοηθάνε την ομάδα και πάντα έχουμε μία επικοινωνία, να τους πω ότι θα πρέπει να συνεχίζουν να είναι κοντά στην ομάδα, να είναι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους και στο Λάμπρο το Μάρι που ξαναγύρισε τα τελευταία χρόνια, αλλά και σε όλους τους υπόλοιπους που ασχολούνται και βοηθάνε, να είναι κοντά τους εκεί, ούτως ώστε η ομάδα να ξαναβρεθεί όσο γίνεται πιο ψηλά και να εδραιωθεί αυτή τη φορά για περισσότερα χρόνια. Ευελπιστώ ότι τώρα τα τελευταία χρόνια
1-2 χρόνια που έχει ξαναγυρίσει και ο Μάρης θα ξαναβάλει τις βάσεις για να βγει, αν, επειδή είναι δύσκολο φέτος, ίσως το καταφέρει την καινούργια χρονιά, αλλά με υπομονή και με περισσότερη οργάνωση, γιατί έχουν αλλάξει και εποχές. Δεν είναι οι ίδιες όπως ήταν τότε. Χρειάζεται περισσότερη οργάνωση, στη λειτουργία ακόμη περισσότερη λειτουργία. Πέρα από το αγωνιστικό είναι και το οργανωτικό που παίζει σημαντικό ρόλο πλέον στην εξέλιξη μιας ομάδος και στην πορεία της. Πιστεύω ότι αν έχει το όραμα που είχε τότε, στα καινούργια δεδομένα όμως πλέον, μπορεί να ξαναβγει. Θέλουμε όλοι εδώ, διψάει η πόλη, για να ανέβει κατηγορία η ομάδα. Θα προσπαθήσουμε του χρόνου με άλλη συνταγή. Αν μας βγει, και η συνταγή αυτή θα είναι η παλιά. Παιδιά από την Κρήτη, 2-3 καλοί από άλλες περιοχές. Όλοι οι άλλοι θα είναι κριτικοί. Και όπου πάμε. Και ο κόσμος μαζί σας, σας στηρίζει και πάντα. Ο κόσμος πάντα μαζί μας. Γιατί ξέρουν ότι δεν υπάρχει ιδιοτέλεια, ξέρουν ότι υπάρχει αγάπη για την ομάδα, ξέρουν ότι δεν το κάνουμε ούτε για προσωπική προβολή, ούτε για συμφέροντα, ξέρουν ότι έχουμε πάθος και εγώ και οι συνεργάτες μου στη διοίκηση. Έχουμε πάθος για το ποδόσφαιρο, αγαπάμε το ποδόσφαιρο. Θέλουμε να προσφέρουμε στον τόπο. Λειτουργούμε ακαδημίες. Έχουμε φτιάξει αρκετά πράγματα τα τελευταία χρόνια που έχουν μπει τα παιδιά μαζί μου στη διοίκηση.